σίγουρα. Αφήνουμε πίσω μας το παιχνίδι με την ΑΚΑ, το τελευταίο παιχνίδι. Ήταν κακό παιχνίδι για εμάς. Αλλά δεν έχουμε ευκαιρία για να κλαίμε τώρα. Έχουμε ένα τελικό αύριο, το πρώτο τρίτο για φέτος. Παίζουμε μια πολύ καλή ομάδα από τον Απόλλωνα και θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Γι' αυτό και εμείς θέλουμε να έχουμε προετοιμασμένοι για να καταφέρουμε να πάμε το γήπεδο. Πολλά πάντως φαίνεται ότι δεν έχει τίποτα να χάσει. Αυτό είναι το πλεονέκτημα του και σε εσάς. Εντάξει, δεν είναι μόνο αυτό το πλεονέκτημα του, είναι καλή ομάδα και αυτό φαίνεται γιατί βρίσκεται στο τελικό και αξίζει να βρίσκεται εδώ που βρίσκεται. Δηλαδή, για να κερδίσεις και να φτάσεις σε ένα τελικό, δεν μπορείς να κερδίσεις χωρίς να έχεις καλή ομάδα. Και εμείς πρέπει να είμαστε πολύ έτοιμοι και να τα δώσουμε όλα για να καταφέρουμε να νικήσουμε. Μπάτρα, πάντως σας δυσκόλεψαν αρκετά. Τι θυμάστε από το μάτι, γιατί νομίζω ότι πρέπει να προσέξετε περισσότερο το τελικό κλίμα. Είναι μια πολύ καλή ομάδα και δεν μπορούμε να προσέξουμε ένα-δύο πράγματα γιατί έχει πολύ καλούς παίχτες και πολύ καλό πάγο. Όποιος μένει και όποιος βγαίνει προσφέρει κάτι στην ομάδα. Και εμείς πρέπει να είμαστε 40 λεπτά έτοιμοι και αποφασισμένοι για τι πρέπει να κάνουμε. Δεν είναι το ίδιο στην ομάδα και βοηθάει το γεγονός ότι δεν έχει και πολύ χρόνο να σκέφτεται την προηγούμενη ήττα γιατί πρέπει να προετοιμαστεί για να μας τελειώσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο βρίσκεται στη ζωή μας όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή να έχουμε ένα δύσκολο αγώνα, ένα κακό αγώνα και μετά από μια ήττα να παίζουμε ένα σημαντικό παιχνίδι σε πολύ λίγο καιρό. Και λίγο πολύ είμαστε συνηθισμένοι, το έχουμε αφήσει πίσω μας και εμείς κοιτάμε τι μπορούμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Είναι και ένας τρόπος να φτάνει κανένα στον κόσμο, όχι ότι έχει κανένα θέμα ο κόσμος που είναι τελευταία ήττα, αλλά ένα κύπελλο είναι ότι πρέπει για να πάει και το τελευταίο κομμάτι της σεζόν το πιο κρίσιμο καλύτερα. Κάθε δήλωση είναι καλό και πιστεύω ότι είναι και ιδιαίτερα χαρά στον κόσμο, ότι και αυτός έρχεται να παρακολουθήσει αγώνες, να χαρεί μαζί μας τίτλους και πιστεύω ότι όλοι οι τίτλοι κάνουν και εμάς και τον κόσμο πολύ χαρούμενο.